Καλοί μου φίλοι, γεια σας. Συνεχίζουμε σήμερα με τη μελέτη των οξέων. Την προηγούμενη φορά κάναμε ένα πολύ ωραίο πειραματάκι. Φέραμε σε επαφή υδροχλωρικό οξύ με ψευδάργυρο και κάναμε σαπουνόφουσκες με υδρογόνο. Ωραία. Σήμερα λοιπόν θα δούμε λίγο μια ιδιότητα για τα οξέα που λέει το εξής. Τα οξέα λέει αντιδρούν με κάποια μέταλλα και παράγουν υδρογόνο 2. Αυτό το κάποια, να το καταλάβουμε. Εγώ εδώ πέρα έχω φέρει μαζί μου 3 μέταλλα. Έχω φέρει ψευδάργυρο, όπως και την άλλη φορά που κάναμε το πειραματάκι με τις σαπουνόφουσκες. Έχω φέρει χαλκό, αρκετά χαρακτηριστικό το χρώμα του, και έχω φέρει και λίγο μαγνήσιο, έλασμα μαγνησίου. Ίσως το θυμάστε από το πειραματάκι που είχαμε κάνει στην πρώτη σειρά μαθημάτων που το κάψαμε. Αναρωτιέμαι λοιπόν, αν βάλω σε 3 ποτήρια υδροχλώριο, λίγο στο καθένα, θυμίζω είναι διάλειμμα υδροχλωρίου σε νερό. Ωραία. Αναρωτιέμαι λοιπόν, μου ήρθε λίγο ατμός, εδώ είναι διαλυμένο αέριο υδροχλώριο. Όταν το ανοίγεις λοιπόν, βγαίνει και λίγο αέριο και όταν το εισπνεύσεις, είναι σαν πολύ πυκνό ξύδι. Το νιώθεις. Λοιπόν, τώρα, για να δούμε. Να πάρω ένα κομματάκι πρώτα από ψευδάργυρο. Και λέω, για να δούμε, αντιδράει με το υδροχλώριο, είναι από τα μέταλλα τα οποία αντιδρούν με υδροχλώριο. Το ρίχνω μέσα. Νομίζω είναι σαφές ότι έχουμε παρασκευή φυσαλίδων, δηλαδή βλέπουμε αέριο να παράγεται και ταιριάζει με αυτό που λέει ότι τα μέταλλα, κάποια μέταλλα μάλλον, αντιδρούν με τα οξέα και δίνουν υδρογόνο. Το ψευδάργυρο είναι ένα από αυτά τα μέταλλα. Να πάρω λίγο μαγνήσιο. Να δούμε τι θα κάνει. Εδώ. Και αυτό αντιδράει, χαμός. Ωραία. Και τέλος, θα πάρω και λίγο χαλκό. Λοιπόν, ένα κομματάκι χαλκό, το βάζω μέσα και δεν κάνει τίποτα. Άρα λέω, να το, ότι κάποια μέτρα αντιδρούν με οξέα. Αυτό τώρα πώς εξηγείται. Υπάρχει μία σειρά δραστικότητας των μετάλλων. Δηλαδή, ουσιαστικά έχουμε το κάλιο, το ασβέστιο, το νάτριο, το μαγνήσιο, το ψευδάργυρο, το σίδηρο, το υδρογόνο που δεν είναι μέταλλο, αλλά το γράφουμε, θα δούμε σε λίγο γιατί. Και μετά ακολουθεί ο χαλκός, ο άργυρος, ο λευκόχρυσος, πλατίνα, και ο χρυσός, AU. Αυτή είναι λοιπόν μία σειρά που λέγεται σειρά δραστικότητας των μετάλλων που δηλώνει τι. Όσο πιο αριστερά είναι στη σειρά αυτή ένα μέταλλο, τόσο μεγαλύτερη τάση έχει να διώξει ηλεκτρόνια. Όσο πιο δεξιά είναι, τόσο μικρότερη τάση έχει να διώξει ηλεκτρόνια. Προσέξτε, δεν έχει τάση να πάρει, όλα μέταλλα είναι. Θα μου πείτε, μα το υδρογόνο δεν είναι μέταλλο. Ναι, το υδρογόνο μπαίνει ως το μοναδικό αμέταλλο που και αυτό διώχνει καμιά φορά ηλεκτρόνια και γίνεται υδρογόνο συν. Τώρα τι γίνεται. Όταν είχαμε την αντίδραση στο πρώτο ποτηράκι με τον ψευδάργυρο που αντιδράει με το υδροχλωρικό οξύ ή αν θέλετε αυτή που κάναμε στο προηγούμενο μάθημα με τις σαπουνόφουσκες, ουσιαστικά ο ψευδάργυρος, το υδροχλώριο, αντέδρασε. Το υδροχλώριο το σκεφτόμαστε εμείς σαν υδρογόνο συν και χλώριο πλην. Ο ψευδάργυρος που έχει μεγαλύτερη τάση από το υδρογόνο να διώξει ηλεκτρόνια, διώχνει ηλεκτρόνια, διώχνει 2 ηλεκτρόνια και γίνεται 2 φορές θετικός. Άρα ενώνεται με το χλώριο πλην. Έχει ανάγκη από 2 χλώρια για να είναι 2 συν 2 πλην. Άρα βγαίνει αυτό το προϊόν, να το. Λέγεται χλωριούχος ψευδάργυρος από δεξιά προς τα αριστερά και περισσεύει υδρογόνο 2 που είναι το αέριο, 2 υδρογόνα, 2 υδρογόνα, 2 χλώρια, 2 χλώρια, ένας και ένας ψευδάργυροι. Ισοσταθμίσαμε κιόλας, έτσι. Αυτό λοιπόν είδαμε εδώ πέρα. Και αυτή τη στιγμή, αν δείτε, έχει εξαφανιστεί, δεν υπάρχει τίποτα μέσα. Εξαφανίστηκε ο ψευδάργυρος. Τι έγινε? Έγινε το εξής. Εκεί που ήταν στερεός, τον είδαμε ως στερεό, νάτος ο στερεός ψευδάργυρος, εκεί που ήταν στερεός, διαλύθηκε στο υδροχλωρικό οξύ το διάλειμμα και έγινε ΑΚ.
Ενώ το υδρογόνο 2 έφυγε σε μορφή αερίου. Λέμε λοιπόν εμείς, ο ψευδάργυρος είναι αριστερότερα από το υδρογόνο. Άρα έχει τάση μεγαλύτερη από το υδρογόνο να διώξει ηλεκτρόνια. Με λίγα λόγια το φαντάζομαι εγώ τον ψευδάργυρο, σαν να χορεύει το υδρογόνο με το χλώριο, ένα ζευγάρι, και έρχεται ο άξιστος και δραστικός ψευδάργυρος, χώνει μια κλωτσιά στο υδρογόνο, το διώχνει, γιατί είναι πιο δραστικός, του παίρνει τα χλώρια και γίνεται αυτός χλωρίου ψευδάργυρος. Το αφήνει μόνο το υδρογόνο. Αντίστοιχα, αν σκέφτομαι την αντίδραση με το μαγνήσιο, που επίσης έγινε και εξαφανίστηκε το μαγνήσιο, μοιάζει πολύ. Το μαγνήσιο αντίστοιχα είναι αριστερότερα από το υδρογόνο, άρα ακριβώς όπως ο ψευδάργυρος του παίρνει τη θέση. Πάμε στο χαλκό τώρα. Κοιτάξτε, ο χαλκός δεν έχει αλλάξει ούτε λίγο το χρώμα του, είναι ανέπαφος. Σαν να μην μπήκε σε οξύ. Σε ένα τόσο πυκνό μάλιστα υδροχλωρικό οξύ, Τι έγινε εδώ πέρα τώρα. Ο χαλκός, Cu είναι από το λατινικό cuprum, ήταν το μέταλλο που υπήρχε κάποτε στην Κύπρο. Στα γαλλικά ακολουθεί η ονομασία cuivre επίσης. Ωραία, ο χαλκός λοιπόν με το υδροχλώριο πάει να κοντράρει με το υδρογόνο για να πάρει τα χλώρια. Αλλά ο χαλκός όμως είναι δεξιότερα από το υδρογόνο. Άρα δεν μπορεί να του πάρει τα χλώρια και έτσι αυτή η αντίδραση δεν γίνεται. Κάτι που θεωρητικά στέκει και πρακτικά εμείς το βλέπουμε εδώ με το χαλκό να είναι λαμπερός όπως τη στιγμή που μπήκε. Δεν έπαθε τίποτα. Τώρα, κάτι χαριτωμένο. Σε μία ταινία από τις κλασικές ταινίες με τον James Bond, σε μία φάση τον έχουν φυλακίσει και τον έχουν δέσει με κάτι αλυσίδες σιδερένιες, έχει σημασία, και αυτός μέσα στο τακούνι του παπουτσιού του έχει ένα φιαλίδιο κρυμμένο με υδροχλωρικό οξύ. Πυκνό υδροχλωρικό οξύ. Βγάζει το οξύ λοιπόν, το στάζει πάνω στις αλυσίδες και αυτές διαλύονται όπως ακριβώς διαλύθηκε εδώ ο ψευδάργυρος και ελευθερώνεται κτλ. Και νικάει τους κακούς στο τέλος. Λέω λοιπόν εγώ, καλά που δεν ήταν οι αλυσίδες φτιαγμένες από χαλκό, Γιατί αν ήταν χάλκινες οι αλυσίδες, δεν θα δούλευε το οξύ του James Bond. Ωραία. Λοιπόν, πάμε σε κάτι άλλο τώρα, στη σειρά δραστικότητας. Δεξιά είναι ο χρυσός. AU βγαίνει από το άουρα, δηλαδή η αυγή, το χρυσό φως όταν ανατέλει ο ήλιος. Άουρα, χρυσός. Οι άνθρωποι, το πρώτο μέταλλο που βρήκαν ήταν ο χρυσός. Γιατί? Μα το βρίσκαν ατόφιο. Αφού είναι πολύ δεξιά, δεν έχει τάση να διώξει ηλεκτρόνια. Δεν ενώνεται με άλλα στοιχεία, δεν σκουριάζει, να το πούμε πιο, ας πούμε, με καθημερινό τρόπο. Δεν σκουριάζει, δεν χαλάει. Άρα που βρίσκαν στα ποτάμια άμμο που είχε χρυσό μέσα. Βρίσκαν ψήγματα χρυσού, κομματάκια μικρά χρυσό. Ήταν βαρύς, ήταν όμορφος, ήταν λαμπερός και δεν σκουριάζε. Άρα τι τον κάνανε? Κοσμήματα. Το ίδιο και ο λευκόχρυσος, πίτη πλατίνα, αλλά και ο άργυρος. Το AG άργυρος μας θυμίζει το αρζόν στα γαλλικά που σημαίνει χρήματα. Αλλά κάποτε τα χρήματα ήταν ασημένια και είναι το ασίμι, AG. Το ασίμι λιγάκι σκουριάζει, αλλά πολύ λίγο. Τα ασημικά καμιά φορά τα σκεύη μας μαυρίζουν και τα τρίβουμε και ξαναπαίρνουν το λαμπερό τους χρώμα. Όλα αυτά λοιπόν είναι ευγενή μέταλλα με την έννοια ότι είναι σπάνια, ακριβά λοιπόν, δεν είναι κατάλληλα για να κάνεις σκεύη και εργαλεία, είναι βαριά, είναι μαλακά, οπότε χρησιμοποιήθηκαν μόνο ως κοσμήματα κυρίως. Πάμε τώρα στο χαλκό. Ο χαλκός είναι το πρώτο μέταλλο που βρήκε ο άνθρωπος που ήταν κατάλληλο για εργαλεία και για σκεύη διάφορα, για εργαλεία, για όπλα, για τα λοιπά και τα λοιπά, για σπαθιά και τα λοιπά. Είναι δεξιά από το υδρογόνο. Δεν έβρισκαν χαλκό ατόφιο οι άνθρωποι, έβρισκαν μεταλλεύματα του χαλκού και τα ψήνανε σε φούρνους και φτιάχναν χαλκό. Γιατί η εποχή του σιδήρου ήρθε μετά την εποχή του χαλκού? Μας είναι πιο αριστερά, πιο δραστικό μέταλλο. Πιο δύσκολο να φτιάξει σίδηρο λοιπόν από τη χαλκό, θέλει πιο καλούς φούρνους. Άρα λογικά λοιπόν αυτά είναι τα μέταλλα τα πρώτα της ανθρωπότητας. Η εποχή του χαλκού καθόρισε την πορεία της ανθρωπότητας, προφανώς η εποχή του χαλκού, μετά έρθει η εποχή του σιδήρου. Και μετά τα υπόλοιπα μέταλλα, και αν πάμε μάλιστα στα αριστερά, νάτριο, ασβέστιο, κάλιο, αυτά τα βρήκαμε το 19ο αιώνα. Τόσο δραστικά ήταν. Μια άλλη παρατήρηση που έχει σχέση με τη δραστικότητα ακόμα και έχει πλάκα. Στα μουσεία θα δούμε χρυσά κοσμήματα, από τις Μικίνες, από τον τάφο του Αγαμέμνονα βρήκαμε χρυσά αντικείμενα, τα οποία τα βλέπεις στο μουσείο και είναι σαν να γίναν τώρα. Λάμπουν, είναι σαν καινούρια, δεν πάθαν τίποτα με τα χρόνια.
θα δούμε και χάλκινα. Αυτά είναι λίγο πρασινοπά, έχουν σκουριάσει λίγο και έχουν πάρει ένα πράσινο χρώμα. Αλλά υπάρχουν όμως στα μουσεία πολλά χάλκινα εργαλεία και σκεύη. Τα σιδερένια είναι πολύ πιο λίγα. Γιατί αφού είναι πιο δραστικός ο σίδηρος, σκουριάζει. Άρα λίγα σιδερένια σκεύη και εργαλεία και όπλα σώθηκαν μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια. Σκουριάσαν τα περισσότερα. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή αυτό. Αυτά λοιπόν έχουμε να πούμε για τη σειρά δραστικότητας που θα τη χρησιμοποιήσουμε στο επόμενο μάθημα, που θα μελετήσουμε μια συσκευή που την δουλεύουμε συνέχεια και την έχουμε συνέχεια μπροστά μας. Δηλαδή εννοώ μια μπαταρία. Άρα εμείς, έχοντας στο μυαλό μας τη σειρά δραστικότητας, θα φτιάξουμε μια μπαταρία και θα δούμε πώς ο τρόπος να παράγεις ηλεκτρικό ρεύμα με μια μπαταρία έχει κρυμμένο πίσω του ακριβώς αυτή τη σειρά των δραστικότητας των μετάλλων, έχει κρυμμένη χημεία από πίσω δηλαδή. Στο εργαστήριό μας, στο επόμενο μάθημα. Σας χαιρετώ.